που ήταν μέρος ενός ανεκδότου. Τι να κάνουμε, την τελευταία μέρα όμως της εκπομπής. Θα μας το πεις. Θα το πω εδώ. Ωραία, τέλεια. Εντάξει. Λοιπόν, για τον... καλή σας μέρα κυρίες και κύριοι. Τα μουσια. Να δούμε τι θα κάνουμε σήμερα. Για να ξεκινήσουμε από τον κρύο που δεν είναι και τόσο special η σημερινή ημέρα, διότι ευθύνες, υποχρεώσεις και κούραση. Περισσότερο δηλαδή θα κάνετε αυτά που θέλουν οι άλλοι, αυτά που πρέπει, παρά αυτά που η καρδούλα σας επιθυμεί. Δεν γίνεται όμως διαφορετικά. Ας μην ξεχνάμε ότι είναι και η τελευταία ολόκληρη εβδομάδα που έχουμε τον Ερμή σε μια κόντρα θέση, και αυτό σημαίνει και ένα μπέρδεμα λίγο με τις επικοινωνίες και δεν βρίσκω αυτόν και δεν πάει εκείνο και σχόλια και το ένα και το άλλο και μια δυσκολία σε θέματα σπουδών, ταξίδια, μετακινήσεις, διαδίκτυο και όλα τα σχετικά. Αυτά λοιπόν, συν κάθε έντυπο και έγγραφο που θέλετε να ρυθμίσετε, θα τα αφήσετε από την ερχόμενη Τρίτη και μετά που θα πάει πιο γρήγορα ή αν τα κυνηγάτε εκεί θα περιμένετε να έχει ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Σήμερα και αύριο λοιπόν υπερτερούν τα πρέπει, η καριέρα, τα επαγγελματικά, όλα αυτά. Χρειάζεται λοιπόν μια στοιχειώδης προσοχή και στις σχέσεις σας, γιατί άλλο μπορεί να πείτε εσείς, άλλο να εισπράξει ο άλλος κάπως διαφορετικά, και δεν είναι μόνο η σημερινή μέρα, είναι και η αυριανή. Και να περάσουμε στον Ταύρο, σήμερα και αύριο ναι παντού. Δεν λέμε ναι σε όλα, πέσε με τα μούτρα, μην υπολογίσεις το ένα το άλλο. Δηλαδή θέλω να πω ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη έρνοια και μάλιστα η αυριανή μέρα αυτή λιγάκι την μεγενθύνει περισσότερο. Σήμερα και αύριο και το μυαλό στροφάρει καλύτερα. Διαστητικά έξυπνα θα έλεγα ότι μπορείτε να φερθείτε σήμερα και στα επαγγελματικά σας και στις σχέσεις, επαφές και πολλά άλλα θέματα που θέλετε να ρυθμίσετε. Η σημερινή μέρα και πολύ περισσότερο η αυριανή προσφέρονται και να επιλύσετε διαφορές επαγγελματικού τύπου και να προσεγγίσετε πρόσωπα και να βελτιώσετε λίγο, να ανανεώσετε και να ενδυναμώσετε σχέσεις τρυφερές, επαγγελματικές, φιλικές, οποιασδήποτε σχέσεις. Και να περάσουμε στους διδύμους. Αίσθημα ασφάλειας λέει, ή τουλάχιστον μιας ασφάλειας, από συμπαράσταση, από βοήθεια ηθική ή πρακτική που μπορεί να σας δώσουν άτομα που είναι κοντά σας, άτομα που σας αποδέχονται, που σας συμπαθούν, που σας αγαπούν. Και η σημερινή μέρα που είναι και η τελευταία του ζωδίου σας, χρόνια πολλά λοιπόν στους τελευταίους που δεν είναι και τελευταίοι, καθότι το τρίτο δεκαήμερο πιστεύω ότι είναι μεν αργή λίγο, αλλά έχει λαμβάνει μέσα στο 2012 εύνοια. Η σημερινή μέρα λοιπόν, όπως και η αυριανή, δεν είναι αρνητικές. Μπορείτε να κουμπίσετε λίγο πιο σταθερά στους άλλους. Θα δείτε ότι δεν θα σας διαψεύσουν, εκτός πια αν θέλετε πράγματα τα οποία δεν μπορούν να γίνουν. Σε γενικές γραμμές, η σημερινή μέρα και η αυριανή είναι αρκετά βοηθητικές και για τις σχέσεις σας και για πρακτικά ζητήματα. Πάντοτε όμως εξακολουθεί και θα εξακολουθεί μέχρι και τις 3 του Ιουλίου να υπάρχει εκείνο το αγκάθι, εκείνο το κάτι που θα πρέπει ο καθένας να προσέξει σε ένα διαφορετικό τομέα. Εκεί που δεν βγαίνει δηλαδή το όλον θα έλεγα. Σήμερα και αύριο λοιπόν, όχι άσχημες ημέρες. Και να περάσουμε στον καρκίνο. Σήμερα και αύριο πιο γρήγορες οι εξελίξεις και ίσως η αυριανή μέρα που είναι και η πρώτη για τη φετινή χρονιά του ζωδίου σας, γιατί τα ζώδια δεν ξεκινούν και δεν τελειώνουν όλες τις χρονιές την ίδια ημερομηνία. Κάποιες χρονιές ξεκινούν μια μέρα πριν, τελειώνουν μια μέρα πιο πριν, καταλαβαίνετε. Αυτό λοιπόν μόνο ένας αστρολόγος με την ώρα γέννησης θα σας πει επακριβώς σε ποιο ζώδιο ανήκετε. Σήμερα λοιπόν τελευταία ημέρα των διδύμων, αλλά για σας όχι αρνητική, καθότι η σελήνη είναι στο δικό σας ζώδιο και αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να αρχίσετε να κάνετε αυτό που λέμε βαθιές τομές. Τι σημαίνει αυτό? Βάζουμε κάτω τα πράγματα και λέμε στην παρούσα φάση έχουμε αυτά, αυτά, αυτά. Αυτά που προηγούνται. Βάζουμε σειρά προτεραιότητος. Δεν αρχίζουμε από το τέλος για να πάμε στην αρχή. Είναι τα επαγγελματικά πρώτα. Εκεί θα ρίξετε το βάρος. Εκεί θα επιδιώξετε τις αλλαγές, τις ενέσεις, τις τονωτικές, τις βελτιώσεις και ακόμα οτιδήποτε μπορεί να αρχίσει να δημιουργεί αυτό που λέμε νέο κεφάλαιο. Είναι στη διάθεση, είναι η οπτική που βλέπετε τα πράγματα, την ίδια τη ζωή, γιατί πολλές φορές έτσι λειτουργούμε από συνήθεια, από μνήμη, όπως λέμε, το ένα ή το άλλο.
και πάμε έτσι, και αν μια μέρα ή ένα διάστημα δεν καλό, το πάμε και παρακάτω. Εδώ λοιπόν θα κάνετε ένα stop, θα κλείσετε τα μάτια, θα τα ξανανοίξετε και θα δείτε τα πράγματα με μια καινούργια ματιά. Στα επαγγελματικά, στις σχέσεις, στις σπουδές σας, παντού. Η σημερινή μέρα και η αυριανή μπορεί να έχουν μια συναισθηματική φόρτιση, αλλά από την άλλη μεριά λογίζονται ως δύο ευνοϊκές ημέρες για τα πάντα. Και να περάσουμε στο Λέοντα, προεργασία και οργάνωση για. Γιατί.